Έχουμε μαζευτεί λίγοι και καλοί, για ποιο λόγο? Γιατί υπάρχουν χιλιάδες τηλεθεατές που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή και περιμένουν τα καλά σας σχόλια. Τι προσπαθούμε να πούμε? Λοιπόν, γρήγορα, σε αυτό το session η Gourmet αποφάσισε να κάνει κάτι ξεχωριστό. Δύσκολο να το καταλάβει κανείς, όπως ακριβώς και η διαφοροποίηση των προϊόντων. Γρήγορα να πω κάτι. Αυτός είμαι εγώ. Κατσάν σημαίνει ο περιπλανόμενος. Κατσάνος είναι το επώνυμο. Θα το λέω μια ζωή. Για ποιο λόγο? Για αυτόν τον λόγο μας κάλεσε η Gourmet. Και λέει, παιδιά, επειδή ακριβώς γυρίζεται από μέρος σε μέρος, από ιδέα σε ιδέα και αυτό το πράγμα το μεταφέρεται, θυμάμαι, λέει, ότι κάθε φορά που σε βλέπω είσαι με μια κάμερα μπροστά. Εσύ προσωπικά. Οπότε τι ακριβώς κάνεις? Και εγώ εξήγησα ότι το μόνο που κάνω είναι βλέπω ιστορίες ανθρώπων και προϊόντων και βάζω την κάμερα μπροστά. Πολύ γρήγορα όμως, για να το προχωρήσω, τι είναι Gourmet? Gourmet. Γιατί λέγεται Gourmet Exhibition? Γιατί κάποιοι θα το χωροθετήσουν και θα λέμε τοπικά προϊόντα. Γιατί θα πούμε κάτι είναι πολύ καλό. Γιατί κάτι είναι πολύ όμορφο. Γιατί είναι κάτι πολύ ξεχωριστό. Αν δεν ξεχωρίσουμε από κάπου, στον χώρο του marketing και του branding δεν υπάρχουν. Είμαστε μια κατηγορία. Αν δεν έχουμε κατηγορία στο μυαλό, δεν γίνεται. Οπότε Gourmet, ερχόμαστε και λέμε ότι είναι οτιδήποτε υπηρετεί τον gourmand. Ποιος είναι αυτός ο τελικός καταναλωτής, ο gourmand? Ποιος είναι αυτός, τι χαρακτηριστικά έχει? Είναι ο λάτρης της πολυτέλειας, του ακριβού, του μοντέρνου και του lifestyle. Άρα δεν μιλάμε για τοπικά προϊόντα. Να το ορίσουμε λίγο. Δεν πρόκειται να ορίσω εγώ ξανά τι είναι παραδοσιακό προϊόν. Αυτό έρχεται μετά. Ο gourmand είναι αυτός. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και θα πληρώσει. Όπα, και τι είμαστε όλοι οι υπόλοιποι? Υπηρετούμε αυτό το πράγμα. Ποιο είναι? Τρία συνθετικά όσον αφορά τον Gourmet. Αλλιώς η κουβέντα μας θα χαθεί. Το ένα συνθετικό είναι άριστες πρώτες ύλες. Οτιδήποτε είναι έξω, αν δεν είναι άριστο, τζάμπα μιλάμε. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την καλλαισθησία. Αν δεν είναι παρουσιασμένο, δεν είναι μέρος του Gourmet. Και το τρίτο είναι η ποιότητα και η εξυπηρέτηση. Βγαίνουμε έξω. Ποιος έχει τα τρία, είναι σε αυτή την κατηγορία. Άρα μιλάμε από αυτή την κατηγορία και πάνω. Δεν μιλάμε για τα καλά παραδοσιακά προϊόντα. Δεν μιλάμε για κάτι το οποίο είναι πολύ καλό. Αλλά μιλάμε ότι είναι πολύ καλό, σε ύλες, καλά παρουσιασμένο και εξυπηρετούμε. Οπότε έρχεται η Gourmet και λέει, Χρήστο, μπορείς να κάνεις κάτι? Τι? Να βοηθήσει από την πλευρά του business και όχι της γαστρονομίας. Από γαστρονομία έχουμε ανθρώπους που είναι φοβεροί και είναι φανταστικοί. Γιατί είναι φοβεροί και φανταστικοί? Γιατί δοκιμάζουν και ξέρουν τα πάντα. Εδώ όμως οι άνθρωποι οι οποίοι εκτίθονται δεν ξέρουν τόσο καλά από business. Ας μιλήσουμε μια φορά για το business. Και εγώ θέλω να θυμίσω γρήγορα και μετά θα σας παρουσιάσω τι ακριβώς έκανα εδώ. Διαφοροποίηση, διαφοροποίηση, διαφοροποίηση. Νούμερο 1. Τι σημαίνει διαφοροποίηση? Τι κατάλαβα από την επαφή μου και με άλλους, αλλά και μέσα στην έκθεση? Μπερδεύουμε την κατηγορία μας. Αν δεν ορίσεις την κατηγορία, δεν μπορείς μετά να χειριστείς μέσα σε αυτό. Χάνεσαι. Πολλοί χρησιμοποίησαν τη λέξη αυτό είναι το brand μου. Και λέω κατευθείαν, γιατί είμαστε από Gourmet και πάνω, έτσι. Brand σημαίνει κάτι το οποίο το αναγνωρίζει κάποιος και έχει και συναισθηματική φόρτιση απέναντί του. Που σημαίνει ότι αυτό το πράγμα, όποιος το αναγνωρίζει και έχει και συναισθηματική φόρτιση, είναι brand. Άρα προφανώς για τον δημιουργό είναι ένα brand. Για τον καταναλωτή όμως είναι απλά ένα trademark. Οπότε τι θέλω να πω? Η πρώτη κατηγορία είναι τα commodities, που σημαίνει κρασί, λάδι, φέτα. Αυτή η κατηγορία δεν παίζει εδώ. Πάμε στη δεύτερη κατηγορία, trademarks. Όλοι όμως πιστεύουν ότι είναι brands. Πάμε στην επόμενη κατηγορία που είναι τα trust marks. Και έχουμε trust marks εδώ. Δηλαδή μάρκες τις οποίες εμπιστευόμαστε και φλερτάρουμε και με την κατηγορία των love marks. Κάποιοι από εδώ θέλουν να πούνε ότι παίζουν στην τελευταία κατηγορία, γιατί τι είχαμε πει, ο gourmand είναι αυτός που είναι πολύ ψηλά. Είναι αυτός ο οποίος γνωρίζει, δεν είναι αυτός ο οποίος κατεβαίνει, είναι αυτός ο οποίος ανεβαίνει γευστικά και ψάχνει. Πάμε στο επόμενο. Χωροθέτηση. Λίγοι άνθρωποι ξέραν από χωροθέτηση. Τι έκανα? Πήρα την κάμερά μου και ζήτησα σε 1 λεπτό να μου παρουσιάσουν την ιστορία του παραγωγού και την ιστορία του προϊόντος. Να τη συνδέσουν σε 60 δευτερόλεπτα. Ποιος ξέρει γιατί το έκανα αυτό? Γιατί συμφωνήσαμε? Τι είναι τα 60 δευτερόλεπτα? Τι είναι το 1 λεπτό? Φυσικά είναι ο χρόνος του Instagram, δεν έγινε γι' αυτό. Άλλο, είναι το 1 λεπτό που έχεις για να κερδίσεις στην αρχή, το pitching. Δηλαδή, είμαστε όλοι μαζί, είμαι εγώ, βλέπω 150 με 1 λεπτό είναι 150 λεπτά, 150 λεπτά είναι 2,5 ώρες, να βάλω και τα άλλα, δεν έχω χρόνο να τα δω. Άρα έχεις 1 λεπτό μόνο να παρουσιάσεις
Που σημαίνει μέσα σε 1 λεπτό έχεις να κάνεις το καλωσόρισμα, την παρουσίαση, την χωροθέτηση που βρίσκεσαι, την ιστορία του προϊόντος, τη σχέση με σένα, ποια ανάγκη καλύπτει και πού θα σε βρει. Αν αυτό δεν είναι ενδιαφέρον, έχει πάει στο επόμενο κομμάτι. Ποιο δεν είναι ενδιαφέρον? 2 κατηγορίες έχουμε εδώ, μπερδεμένα. Η κατηγορία των food lovers, την προηγούμενη εβδομάδα έγινε μία έκθεση για το κρασί. Την πρώτη μέρα ήταν για τους wine lovers, την άλλη μέρα ήταν για τους εμπόρους. Άρα έρχονται 2 κατηγορίες. Οι food lovers και έρχονται και οι έμποροι. Δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι θα καταλάβουν για να πουλήσουν αυτή την ιδέα. Διαφορετική προσέγγιση του 1 λεπτού. Το 1 λεπτό θα μας φάει όλη μας τη ζωή για πάντα. Θα ξαναχωροθετούμαστε και θα ξαναλέμε την ίδια ιστορία. Πώς προσπαθώ να χωροθετηθώ εγώ? Χρήστος Κατσάνος, είμαι γεωπόλος. Κατσάν σημαίνει ο περιπλανόμενος και ταξιδεύω 3,5 εβδομάδες το μήνα από μέρος σε μέρος, από ιδέα σε ιδέα. Πιστεύω ότι είμαι στο χώρο του τροφίμου, σε όλη την αλυσίδα από το χωράφι μέχρι το τέλος. Τι προσπάθησα να πω? Ότι εσείς δεν είστε γεωπόλος, δεν ταξιδεύετε τόσο καιρό, δεν έχετε εμπειρίες και ξαφνικά χωροθετήθηκα. Οπότε οποιοδήποτε έρχεται δίπλα θέλει να το κάνει αυτό. Και αυτό το λες και το φτιάχνεις, δεν είναι απλά ένα τρίκ, το φτιάχνεις συνεχώς. Πάμε να δούμε. 1981. Αυτή ήταν μια ημερομηνία που ένας άνθρωπος, πάμε 2 φίλοι, ο ένας ζει ακόμη, είναι ο Al Ries και ο Jack Trout, έχει πεθάνει αυτός. Τι είπανε? Positioning. Positioning όχι μόνο στην αγορά αυτό που είπα, αλλά στο μυαλό του καταναλωτή το positioning. Το μεγαλύτερο πράγμα δεν είναι θέμα πως εγώ λέω ότι είμαι σε μια κατηγορία, είναι τι λες εσύ ότι είμαι χωροθετημένος. Και θα παίξουμε τώρα και θα ψάξουμε να βρούμε σε ποια κατηγορία παίζει κάθε προϊόν. Ερωτήσεις, απορίες, επικρίσεις, κατακρίσεις μέχρι στιγμής? Να σας βάλω ένα βίντεο να σας πω ότι... Ωραία, το μαζεύω. Γιατί ο χρόνος με άγχος, το ξαναμαζεύω πίσω αργά. Η παραγωγή ήταν τέλειοι όλοι, σε όσους είδα. Απλά είχαν ένα θέμα. Όταν τους ρωτούσα πόσο παραγωγός και πόσο έμπορος ήταν, δεν μπορούσαν να χωροθετηθούν. Γιατί έλεγα, αν είσαι 70% παραγωγός και 30% έμπορος και έχεις ένα τόσο καλό προϊόν, φρόντισε να βελτιώσεις το άλλο κομμάτι ή να προσλάβεις κάποιον άλλο. Αν είσαι πολύ καλός μαρκετήρ και παρουσιάζεις καλά το προϊόν σου, αλλά δεν μπορείς να το παράξεις, φρόντισε να βρεις κάποιον για να σε βοηθήσει να το παράξεις. Το μπέρδεμα που υπάρχει εδώ είναι γιατί είμαστε μικρές εταιρείες, σπουδαία προϊόντα, σπουδαίες προτάσεις, αλλά τι κάνουμε? Φλερτάρουμε ελαφρά με το σελεμπριτισμό. Όταν παίρνουμε το πρόσωπό μας και το ταυτοποιούμε με το προϊόν, τότε χρησιμοποιούμε πολύ την κατηγορία selfie. Selfie τι σημαίνει? Selfie είναι αυτή, συμφωνείς? Εγώ είμαι το κύριο πρόσωπο και εσείς είστε το background. Φωτογραφία είναι εσείς είστε το κύριο πρόσωπο και εγώ είμαι αυτός ο οποίος υπηρετεί. Όταν έβαλα την κάμερα μπροστά στους παραγωγούς, είπα πες μου λίγο και είπε βγήκα καλά, δεν το είπα. Δεν μιλάμε για σένα, μιλάμε για αυτόν που θέλει να ακούσει. Είναι ανάποδα. Η ιστορία σε 60 δευτερόλεπτα έχει να κάνει με μένα ή με το κοινό που θέλει να ακούσει και όχι με σένα πόσο celebrity είσαι. Προφανώς, τι είχαμε πει, η περιποίηση, η ομορφιά, η παρουσίαση, το λεξιλόγιο μετράει πάρα πολύ. Γιατί είμαστε γκουρμέ. Και ξεκινάω με την παρουσίαση. Αν υπάρχει κάποιος θέλει να διαχωρίσει, είναι η ώρα να το πει. Έχω χωρίσει 2 κατηγορίες. Από εδώ και εδώ είναι τα λάδια. Και γιατί έχω διαλέξει λάδια? Αυτή η κατηγορία την έχω διαλέξει μισή, διότι είναι ένα προϊόν το οποίο είναι καθαρά commodity στο μυαλό των περισσότερων, λάδι, και έχει φάει τόσο πολύ αγώνα για να διαφοροποιηθεί στο μυαλό και στο ράφι, που είναι πολύ ευχάριστο να το βλέπεις, γιατί είναι μετά το κρασί το δεύτερο προϊόν το οποίο προσπαθεί να διαφοροποιηθεί. Και δεν είναι το προϊόν που προσπαθεί να διαφοροποιηθεί, είναι η ιστορία του παραγωγού με το προϊόν που θέλει να διαφοροποιηθεί. Γιατί αν μείνουμε στην κατηγορία το δικό μου ελαιόλαδο είναι διαφορετικό από το άλλο, χωρίς να βάλει και την ιστορία μέσα, δεν μπορεί να διαφοροποιηθεί. Είναι ελαιόλαδο. Και πάμε μόνο σε τυφλές δοκιμές, δοκιμάζω καλύτερο, λιγότερο και μετά πάω και τιμολογώ. Εδώ μπαίνει το άειλο κομμάτι που είναι τι? Το brand, η ιστορία του ανθρώπου και του κτήματος που μπαίνει μέσα στο προϊόν και δίνει κάτι καινούργιο. Το πιο εύκολο σε αυτό ποιο είναι? Να αναγνωρίσουμε τη συσκευασία. Ξεκινήσαμε όλοι με τη συσκευασία. Για ποιο λόγο? 1. Γιατί έχουμε γούστο. 2. Γιατί δεν το κάνουμε εμείς.
Σωστά, το πληρώνουμε εμείς. Άρα ουσιαστικά το κάνουμε εμείς. Και αρχίζουμε αυτή την κατηγορία και αυτή την κατηγορία με περίεργα προϊόντα. Και ξεκινάω την ιστορία με το προϊόν αυτό. Αυτό είναι μια μπύρα. Τώρα. Αν κάποιος είναι έμπορος και όχι παραγωγός, τι ιστορία μπορεί να πει? Μπράβο. Εδώ η δική μου άποψη λέει ότι ο έμπορος έρχεται να ακούσει την ιστορία, να την αγαπήσει, να την ενσωματώσει, να την ενστεριστεί και να πάει να την πουλήσει. Αν δεν τον πείσεις, κατά 99% δεν τον πείθεις, γι' αυτό και κάνεις τον αγώνα για να διαφοροποιηθείς, τότε έχεις ένα θέμα. Και ξαναέρχομαι και για να μην την τεμαχιοποιήσω πολύ την κουβέντα, θα την πάρω μόνο στο basic επίπεδο. Μικρές και μόνο εταιρείες. Δεν θέλω να μιλήσω για established εταιρείες ή ήδη εταιρείες που έχουν κάτι, θα μιλήσω για την πλευρά του startup. Δηλαδή μικρές εταιρείες που τώρα ξεκινάνε, έχουν 5-6 χρόνια, 10 χρόνια. Αυτές οι εταιρείες δεν μπορούν να φτάσουν στο ράφι. Σε λίγο θα μιλήσουμε πώς μπορούν να επιβιώσουν. Απόψή μας, έτσι. Είναι ότι δεν μπορούν να φτάσουν στο ράφι γιατί δεν έχουν ορίσει σε ποιο ράφι θέλουν να πάνε. Τότε έρχεται η χωροθέτηση της κατηγορίας σου. Με 500 λίτρα λάδι δεν μπορείς να πας σε κανενός ράφι πέρα του ξαδέρφου σου. Άλλο είναι ένας τόνος, άλλο είναι 10 τόνοι, άλλο είναι 100 τόνοι. Είναι οι κατηγορίες που μπορείς να παίξεις και θα το δούμε σε λίγο. Λοιπόν, ποιος θέλει να καταλάβει τι είναι αυτές οι μπύρες? Νομίζω οπτικά, Βέρτιγκερ λέγονται, οπτικά είναι δύο μπουκάλια τα οποία είναι ok, λίγο ξεχωριστά γιατί είναι σκούρα, δεν διαφοροποιούνται πολύ. Ποια είναι η ιστορία που διαφοροποιείται? Αυτοί πώς λέγονται, πώς αυτονομάζονται? Gypsy Brewers. Δηλαδή τι είστε Gypsy? Δεν έχουμε καταστάσεις. Έχουμε το πάθος, δημιουργούμε ένα προϊόν και αυτό είναι μέρος της διαφορετικότητας. Πρόβλημα σε όλα τα γκουρμέ. Αν δεν δοκιμάσεις, δεν πρόκειται να καταλάβεις. Άρα όλα αυτά τα προϊόντα, αν δεν δοκιμαστούν, δεν πρόκειται ποτέ να μείνουν στο μυαλό. Αλλά μέχρι να φτάσουν να δοκιμαστούν, θα πρέπει να πείσουν καταρχάς. Ποιους θα πείσουν? Είτε τους έμπειρους εμπόρους οι οποίοι αντιλαμβάνονται τις διαφοροποιήσεις από το 1 χιλιόμετρο μακριά, είτε από τους food lovers οι οποίοι αντιλαμβάνονται από μισό χιλιόμετρο τη διαφορά, είτε από τους νεοεισερχόμενους που δεν αντιλαμβάνονται. Αλλά αυτοί εκπαιδεύονται για να γίνει αυτή η κατηγορία και αυτή η κατηγορία είναι τόσο καλά εκπαιδευμένη γιατί τους κοιτάζει αυτούς, γιατί τους βλέπει ως πελάτες που αντιλαμβάνεται την ιστορία που θέλει να μεταφέρει. Αυτές οι μπύρες διαφοροποιήθηκαν από παραγωγούς οι οποίοι είχαν το πάθος να βρουν ξεχωριστές ζυθοποιίες, μάλλον παραγωγή ζύθου και να παράξουν το δικό τους προϊόν. Αυτή είναι μια μορφή διαφοροποίησης η οποία στηρίζεται στην ιστορία πίσω από αυτό, προφανώς στη γεύση. Αλλά κυρίως είναι στην ιστορία ότι είμαστε gypsy. Προσπαθεί κανένας να διαφοροποιηθεί. Βασικός κανόνας του positioning. Αν δεν είσαι νούμερο 1 μέχρι νούμερο 3 σε μια κατηγορία, φτιάξε νέα κατηγορία. Είσαι τελειωμένος. Αυτή είναι η βασική αρχή του positioning, λέγοντας ότι το μυαλό μας είναι σαν, λέει, σαν περιστερώνες. Είναι κανείς από το Λαγκαδάρα, γιατί έχουμε περιστερώνες. Εσύ δεν πιάνεις, είσαι σύζυγος. Ωραία. Περιστερώνες είναι πολλά μικρά κομματάκια, πολλές μικρές θύρες, αλλά δεν χωράνε πολύ βάθος. Μέχρι τρία περιστέρια. Οπότε λέει, φτιάξε μια νέα τρυπούλα και πες εσύ. Το κλασικό θέμα μεγάλης εταιρείας, μου αρέσει να το λέω γιατί ήταν κάποτε μικρή, ήταν η Red Bull. Η Red Bull προσπαθούσε να μπει σε μια κατηγορία, δεν μπορούσε να μπει σε μια κατηγορία, φτιάξε μια δική της κατηγορία και το ονόμασε Energy Drink. Άρα, εγώ είμαι το πρώτο Energy Drink. Αυτή είναι η πρώτη μπύρα που έχουν βγάλει οι Gypsy Brewers. Οκ, τώρα θα δούμε, θα επιβιώσει ή όχι. Πάντως, αυτό είναι μια διαφοροποίηση ενός παραγωγού. Πάμε στο επόμενο. Τι είναι αυτό? Ξέρει κανείς? Από μάτι. Αυτό είναι πετιμέζι. Αυτό από ό,τι βλέπω κουβαλάει πάνω του κάποια χαρακτηριστικά ότι έχει πάρει ένα βραβείο γεύσης. Και εδώ το πετιμέζι αυτό που πάει να διαφοροποιηθεί? Τι μας είπε ο παραγωγός? Λέει ότι μέχρι το 1940-50 η γλυκαντική ουσία που είχε η Ελλάδα ήταν ποια? Ήταν το πετιμέζι. Μετά ήρθε η ζάχαρη και τα χάλασε. Σε ερώτησή μας, γιατί και τι πρόβλημα έχει η ζάχαρη? Αν η ζάχαρη είναι εξέλιξη, το ξαναπήραμε πάλι από την αρχή.
δεν σημαίνει ότι επειδή ήταν παλιό διαφοροποιείται και είναι χρήσιμο για κάποιον χρήστη. Διαφοροποιημένο, ναι. Χρήσιμο όμως, δύο κατηγορίες προϊόντων. Διαφορετικό και χρήσιμο. Αν δεν είναι χρήσιμο για κάποιον, δεν υπάρχει λόγος ύπαρξης. Ξανά, το πήραμε από την αρχή. Μου λέει πρέπει να δοκιμάσεις. Ναι, δοκιμάζω. Εξαιρετικό. Πού είναι το εξαιρετικό? Πρέπει εσύ του λέω να με ρωτήσεις. Οπότε του δίνω την κάμερα και αρχίζει να μου παίρνει αυτός. Οπότε λέω κάνε μου τις ερωτήσεις. Και μου κάνει την ερώτηση, αλήθεια, πού ξεχωρίζει? Και λέω, εκτός από γλυκαντική ουσία, έχει και κάτι μοναδικό. Τι, κρύβει 4 αρώματα μέσα, προσομοιάζει πάρα πολύ με τον μπαλσάμικο, είναι μια καλή ιστορία την οποία θα μπορούσα να τη χρησιμοποιήσω, όχι για γλυκαντική ουσία. Ίσως σε βινεγκρέτ, ίσως σε ρωτά κλπ. Νομίζω είναι πολύ ενδιαφέρον προϊόν. Οπότε το ξαναγυρίσαμε πάνω. Αυτό είναι η έρευνα του χρήστη. Γιατί σε αυτό το πραγματάκι, αν ήταν σε 1,5 λίτρο, σε ποια κατηγορία θα έπαιρνε πιο πριν? Πόσο θα πλήρωνε κανείς γι' αυτό? Όσο μικραίνει η συσκευασία, ανεβαίνει η αξία ή η υποτιθέμενη αξία. Άρα δηλαδή, αν το πάρεις ως τρίκ, θα μικραίνεις τις συσκευασίες, θα βάζεις χάλια προϊόν και θα νομίζεις ότι ξεχωρίζεις. Αν όμως κάνεις κάτι καλό, θα αρχίσεις να μικραίνεις το προϊόν και να αυξάνεις τις μικρές χρήσεις του. Άρα το πετιμές δεν μπορεί να γίνει με αυτή τη συσκευασία και το μήνυμα γλυκαντική ουσία. Σωστά, πρέπει να γίνει κάτι το οποίο θα έχει διαφορετική αξία για αυτόν ο οποίος κάνει τη χρήση. Εξαιρετικό προϊόν, ξεχωριστό, μοναδικό. Η ιστορία αυτού που το παράγει είναι ότι ναι, το αμπέλι το οποίο παράγουμε είναι βιολογικό κλπ. Αφού πρώτα τράβηξε το ενδιαφέρον. Κανείς ξέρει τι είναι αυτό? Λικέρ. Άρα όλοι καταλάβαμε καταρχάς ότι είναι λικέρ. Κατηγορία λικέρ. Ποιος κατάλαβε από εδώ ότι είναι ελληνικό λικέρ και δεν είναι λικέρ του Περού? Το σχήμα του μπουκαλιού, ότι είναι ένα ελληνικό λικέρ. Τι σου θυμίζει? Οκ, πολύ ωραία. Αυτό είναι ένα λικέρ, όπως λέει ο παραγωγός. Λέει, είναι ένα λικέρ από ρόδι. Λέω, δεν ενδιαφέρει γιατί εμείς δεν πήραμε ποτέ λικέρ από ρόδι. Ξανά από την αρχή. Είναι ένα λικέρ από ρόδι, το οποίο είναι ελληνικό προϊόν και το οποίο, ναι, ποια ανάγκη καλύπτει? Και ξανά από την αρχή. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτό το εξαιρετικό προϊόν, να το χωροθετήσουμε και πριν το βγάλουμε προς τα έξω. Ωραία. Τι ξεχωριστό έχει η Ελλάδα που δεν έχουν οι άλλοι? Είναι το κέρασμα. Ωραία, το βάζουμε στην άκρη. Κέρασμα. Πώς εκφράζεται το κέρασμα? Ένας τρόπος είναι ότι καλώς ήρθες, σου βάζω ένα λικέρ. Σωστά? Ωραία. Το επόμενο ποιο είναι? Σου βάζω ένα λικέρ και συζητάμε. 3 πράγματα διαφοροποίησης. Άρα αυτό στην Ελλάδα, όταν κάποιος θέλει να σου φερθεί διαφορετικά γκουρμέ, κάνει χρόνο για σένα, σε ξεκινάει με ένα λικέρ, όπου το λικέρ ροδιού είναι καλύτερο από όλα τα άλλα λικέρ που κάνανε οι άλλοι, γιατί προέρχεται από την Κατερίνη, όπου τα ρόδια, ΑΒΓΔ. Αν δεν καλύψει την πρώτη ανάγκη, η οποία που με ενδιαφέρει εμένα, δεν νομίζω ότι πάμε ανάποδα. Το ρόδι που παράγουμε στην όμορφη Πιερία, που είναι κάτω από τους πρόποδες του Ολύμπου, κάνει μια μοναδική γεύση, την οποία την περάσαμε μέσα από τη συνταγή της γιαγιάς, η οποία βγάζει ένα ελληνικό προϊόν, το οποίο το πήρε η κυρία η Αμερικάνα που είπε πριν. By the way, δεν μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Όποιος έχει από εσάς $10.000 μπορεί να μου τηλεφωνήσει. Όλοι οι άλλοι στέλνετε με ένα email. Άρα τι προσπαθώ να πω? Ότι ναι, το έννοια της ελληνικότητας, όταν θέλεις να τη βγάλεις, αυτή η μικρή λεπτομέρεια στην επικοινωνία θέλει δουλίτσα. Και το ξαναπήραμε πάλι από την αρχή. Είναι ένα μοναδικό προϊόν το οποίο δείχνει το κέρασμα και προσπαθεί να κάνει 1, 2, 3. Είναι η διαφοροποίηση να καταλάβει άλλος ότι είναι λικέρ, να καταλάβει πού το χρησιμοποιεί, πότε το χρησιμοποιεί και γιατί είναι ξεχωριστό. Αλλιώς κάνει €1. Είναι σαν το λικέρ που στέλνει η αδερφή μου με κάτι πικραμίγδαλα που είναι πάντα στο ψυγείο και δεν πίνεται ποτέ. Που σημαίνει ότι μάλλον δεν πρέπει να το πεις με αυτή την ιστορία. Λοιπόν, πάμε τώρα σε κάτι extreme. Έχω καπνιστό αλάτι. Και εγώ τι φταίω? Ωραία. Όχι, το καπνιστό αλάτι είναι ό,τι πιο extreme υπάρχει στην αγορά. Ξανά από την αρχή. Ωραία. Γιατί το έχω ανάγκη?
Το έχω μεγάλη ανάγκη και δεν το ήξερα. Και ξεκινήσαμε. Ξέρεις ότι υπάρχει μια κατηγορία food lovers 5ου επίπεδου που ψάχνουν τις περίεργες γεύσεις και όχι τις καλές γεύσεις σε όλο τον κόσμο. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι είναι τόσο ψαγμένοι και τόσο φτασμένοι, όλα τα υλικά μέχρι και το νερό το έχουν διαφοροποιημένο. Στο μικρότερο, σοβαρότερο, σωστότερο και πιο βασικό υλικό όπως είναι το αλάτι, έρχεται η ιστορία που εμείς το καπνίζουμε. Και το καπνίζουμε αυτό για ένα και μοναδικό λόγο. Γιατί όλα τα άλλα που έρχονται από Αγγλία, ιστορίες κλπ. Είναι συνθετικά. Εμείς το κάνουμε με οξιά. Η οποία οξιά είναι αυτή την οποία ΑΒΓΔ. Ερώτηση. Αυτό το πράγμα όμως είναι πολύ έντονο. Πες μου αν είναι έντονο. Πείτε μου αν είναι έντονο. Σας έχω πιστοσύνη. Είναι, δεν είναι. Πες μου πάνω από εδώ. Μυρίζει. Ναι, ωραία. Οπότε λέω, αυτό το έντονο πράγμα, αν το βάλεις έστω και ένα κόκο, δεν διέλυσε στο τεράστιο πιάτο που έφτιαξε κάποιος που κάνει 117 ευρώ. Το συνοδευτικό, το πιάτο φυσικά κάνει 117 ευρώ. Ναι, οπότε το ξαναπήγαμε πάλι από την αρχή. Οι άνθρωποι, η κατηγορία των ανθρώπων παγκοσμίως που ψάχνουν πολύ τραβηγμένα extreme γεύσεις οι οποίες είναι πειραματικές, ενδιαφέρονται για το πιο σημαντικό υλικό που αλλάζει τη γεύση του προϊόντος και μπαίνουμε στο καπνιστό, όπου το καπνιστό δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει κανείς άλλος πέρα από αυτούς οι οποίοι ξέρουν. Και μετά συνεχίζει. Και για όλους εσάς που θέλετε, δεν το χαλάσαμε τώρα. Αφού όλοι εμείς που ξέρουμε, πώς το ξέρουμε αυτό. Οπότε είναι μόνο για extreme, αυτή είναι η χωροθέτηση, γι' αυτό μπαίνει σε αυτή την κατηγορία και λίγοι μπορούν να το χρησιμοποιήσουν. Αν παίζουμε την κατηγορία των ειδικών και το πάμε να το κάνουμε δημοκρατικό για όλο τον κόσμο των food lovers, έχουμε θέμα στη διαφοροποίηση στο μυαλό. Ή θα είναι για τον σεφ ή θα είναι για τον υπόλοιπο σεφ ο οποίος και πειραματίζεται. Άρα είναι ένα τέτοιο προϊόν. Ανάλογα την τιμή του. Αν είναι μόνο για σεφ θα το ανεβάσουμε. Αν είναι και για τους υπόλοιπους θα το κατεβάσουν. Αυτά είναι βασικά θέματα τα οποία δεν έχουν εξηγηθεί ακόμα μέσα στο μυαλό του επιχειρηματία, διότι από το πάθος του έχει φτιάξει ένα προϊόν και πολύ καλά κάνει. Αλλά εμείς είπαμε να βοηθήσουμε από τη δική μας πλευρά το πώς αυτό το ταξίδι την ώρα που μιλάει και που κάνει να το καταλάβει, γιατί έρχονται και άλλα προϊόντα δίπλα. Και η χωροθέτηση είναι αυτό είναι το ακριβό μας, αυτό είναι το φτηνό μας και αυτό είναι το best seller. Όχι. Αυτό είναι το ξεχωριστό μας, αυτό είναι που είναι για μεγαλύτερο κοινό, αυτό είναι για πάρα πολύ μεγαλύτερο κοινό. Μη εκπαιδευμένο, καλά εκπαιδευμένο, extreme. Άρα είναι τρία διαφορετικά κοινά. Μόλις το καταλάβεις, το υπηρετείς αυτό. Αλλιώς σκοτώνεις τα προϊόντα σου. Επόμενο θεματάκι είναι αυτή η σοκολάτα. Ελπίζω να την καταλάβατε. Γιατί η σοκολάτα είναι το πιο κορυφαίο προϊόν στον κόσμο. Γιατί μαζί με το λάδι είναι τα προϊόντα τα οποία είναι πολύ δύσκολο να διαφοροποιηθούν. Πολύ δύσκολο ή πανεύκολο. Πότε είναι πανεύκολο. Ποιος τρώει σοκολάτα? Όσοι δεν τρώει σοκολάτα, παρακαλώ περάστε έξω. Λοιπόν, σοκολάτα τι σημαίνει? Σοκολάτα, όσοι ξέρουν από σοκολάτα, δηλαδή έχουν εκπαιδεύσει το στόμα τους, γρήγορα θα καταλάβουν τι λες. Ορίστε. Διαφοροποίηση είναι στη γεύση. Δύσκολο κάποιον να τον πιάσεις με την συσκευασία. Η συσκευασία δεν παίζει ρόλο στη σοκολάτα. Συμφωνούμε μέχρι εδώ? Χοντρικά, τώρα να μην το... Όμως παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η παρουσίαση στη δοκιμή. Η δοκιμή κατευθείαν. Γι' αυτό και οι σοκολάτες όταν δοκιμάζουμε είναι τόσες, είναι πολύ έντονες. Το κατάλαβες. Πήγαμε να φιληθούμε και βγάζει. Έτσι είναι, θέλει πολύ μικρά πραγματάκια. Τι έχει αυτή η σοκολάτα? Αυτή η σοκολάτα έχει πιπέρι. Και για ποιο λόγο έχει πιπέρι? Ξαναξεκινήσαμε. Εμείς έχουμε τις καλύτερες σοκολάτες. Εννοείται. Ωραία. Δεν το ξέρουμε εμείς όμως. Πώς είναι που θα το μάθουμε? Αυτή είναι μια ιδιαίτερη σοκολάτα η οποία χρησιμοποιείται μόνο και όταν. Γιατί έχει πιπέρι μέσα. Άρα δεν νομίζω ότι μπορεί να πάει σε παιδιά, δεν νομίζω ότι μπορεί να πάει στην καθημερινή χρήση. Μπορεί να πάει σε μια γκουρμέ χρήση, την οποία μπορείς να φανταστείς μια γκουρμέ χρήση που θα τη χρησιμοποιήσεις. Γιατί είναι σοκολάτα, έχει πιπέρι, λίγο ginger. Πού το βλέπεις, ποια κατηγορία?
φινίρισμα από πάνω, με τι θα τέριαζε. Έλα, βάλτε ποτά. Με κρασί, εσύ θα σε φιλήσω, αλλά δεν πάει με κρασί. Πάμε. Μπράβο. Πες το. Μπράβο. Πρόσεξε λίγο, πρόσεξε. Τι είπε η Χαρούλα. Είπε με ένα γλυκό κρασί θα πήγαινε. Αυτό ακριβώς. Πιάνουμε τις μικρές διαφοροποιήσεις. Όταν βάζεις 3 λεξούλες πίσω, φτιάχνεις μια υποκατηγορία στο μυαλό που όταν θα έρθει εκείνη η στιγμή θα θυμηθεί αυτό. Λέει, την extreme στιγμή έχω βάλει κάτι που με ένα μικρό κομματάκι μαζί με ένα γλυκό ή με ένα ποτό ή με ένα ουίσκι ή με ένα παλαιωμένο απόσταγμα θα μπορούσε να πάει αυτό. Σε άλλη κατηγορία την έχει χάσει. Σωστά, άρα αυτό είναι γκουρμέ, είναι για μια κατηγορία. Πάμε τώρα να το τιμολογήσουμε. Πόσο θα το τιμολογήσεις αυτό? Ναι. 10 ευρώ θα έπαιρνε? 15? Οπότε εκεί ακριβώς είναι, όχι τι λες εσύ, αλλά τι λέει αυτός που θα σε αγοράσει. Άρα για να τον πείσεις πρέπει να σε δοκιμάσει, το πιο δύσκολο, πληρώνεις, marketing, εκθέσεις, ιστορίες και μετά πρέπει να πείσει το προϊόν ότι πρέπει να δώσει 10 ευρώ για εκείνη τη μοναδική στιγμή την οποία περιέγραψες εσύ και δεν υπάρχει και ανταγωνισμός. Αυτή είναι η δυσκολία των γκουρμέ προϊόντων, ότι να περιγράψουν και τον ανταγωνισμό τους. Διότι αν πεις ότι κάνει 15 ευρώ και θα το δεχτώ, θα ψάξεις αμέσως την κατηγορία. Και αν βρεις ένα άλλο το οποίο κάνει 10 ευρώ, νομίζω ότι 50% διαφορά για την ίδια αντίληψη που έχεις, θα πας εκεί. Ωραία. Πάμε επόμενο. Κάποια ερώτηση? Τι μου έκανε εντύπωση από τους κουραμπιέδες? Καταρχάς έχει... Ορίστε. Το σήμα είναι εξαιρετικό, δείτε το λίγο. Τα έχω όλα στην παρουσίαση, άμα μην το χάσουμε, μην το Παναγιώτη. Σου θυμίζει κάτι. Έναν αποδομημένο τσολιά. Το σηματάκι. Έναν αποδομημένο τσολιά. Για όσους δεν βλέπετε, σας το λέω. Ωραία. Και αυτό είναι ένα παραδοσιακό υλικό προϊόν που απευθύνουμε στην εξωτερική αγορά. Δηλαδή εκτός Ελλάδος. Ωραία. Και τι θέλετε, δεν υπάρχει άλλος που να το κάνει αυτό στην κατηγορία. Κουλουράκια, ναι, κλπ. Άρα ενδιαφερόμαστε. Μπράβο. Και τι έχει ο κουραμπιές? Γιατί είναι ελληνικό? Γιατί ο κουραμπιές είναι ελληνικός. Και η κοινότητα τι είναι? Ωραία. Άρα δηλαδή κανείς δεν ξέρει ότι λέγεται κουραμπιές και είναι ελληνικός. Δύσκολο για να το κάνει. Λέει, εμείς θέλουμε να νιώθει ο άλλος ότι είναι Ελλάδα, να το πάρει μαζί του και να θυμίζει Ελλάδα κλπ. Καταπληκτικό. Από τα προϊόντα. Να δοκιμάσουμε. Ποιο είναι το best seller? Λέει ο κουραμπιές με γλυκάνισο. Ξαναγυρίζουμε πίσω. Γιατί ο κουραμπιές με γλυκάνισο? Δοκιμάζουμε. Λέω δοκιμάστε κι εσείς. Θυμίζει λίγο, λέω τι? Τι θυμίζει ο γλυκάνισο? Ούζο. Α, οκ. Άρα στο μυαλό κάποιου ο γλυκάνισος θυμίζει ούζο, το ούζο θυμίζει ποια χώρα? Ξεκάθαρα. Ελλάδα, εξαιρετικό. Το οποίο είναι ένα γλυκό, το οποίο προσομοιάζει για τους Άγγλους που θα μπορούσαν ή για τους Γερμανούς μαζί με κάτι το οποίο την ώρα που θα το φάει και θα πιει μπορεί να θυμηθεί η Ελλάδα. Και αν θυμηθεί η Ελλάδα μπορεί να πάρει το κουτί και να δει και να καταλάβει τον αποδομημένο τσολιά, ο οποίος αποδομημένος τσολιάς δεν είναι το τσολιαδάκι που θα μπορούσε ποτέ να μπει στο μυαλό ότι είναι Ελλάδα. Άρα θα μπορούσε να κρατήσει και αυτό ως ένα κουτάκι κλπ. Καλή ιστορία. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο το έχεις πίσω στο μυαλό. Οπότε λέω, τα υπόλοιπα προϊόντα ποια είναι? Κουλουράκια, ιστορίες κλπ. Με ένα προϊόν βγαίνει η Ελλάδα. Αυτό είναι το γκουρμέ. Το μεγάλο πρόβλημα, ότι το ένα σου προϊόν μπορεί να γράψει, εννοείται τα λογότυπα και τα τεχνικά μπορούν να παίξουν την κατηγορία, αλλά υπάρχει ένα μικρό θεματάκι. Ποιο? Ότι αυτό το πράγμα πρέπει να το φάει κάποιος για να το θυμηθεί. Άρα το γκουραμπιέ πρέπει να τον πείσεις κάποια στιγμή κάτι να το φάει. Οπότε έτσι, minimum όλες αυτές οι γευσηγνωσίες που κάνουμε έχουν αυτό το σκοπό ή θα πρέπει να έχουν μόνο αυτό το σκοπό. Να δοκιμάσει κάποιος για να του πεις την ιστορία και να πας από πίσω και να κάνεις όπως έκανε η προηγούμενη κυρία που είναι από την Αμερική και λέει: πριν φύγετε, θέλω να γραφτείτε όλοι σε μια πλατφόρμα που είμαστε εμείς οι φίλοι για να μην χαθούμε κλπ. Αυτό ακριβώς. Φεύγω από τα περίεργα προϊόντα και πάω στα λάδια. Τα λάδια
να διαφοροποιηθούμε. Καταρχάς το δικό μου είναι καλύτερο. Ναι, ναι, ναι. Όσο φάει τη σοκολάτα. Ναι. Έχει στην αφορμή τη σοκολάτα αυτή με παιδιά. Έτσι, με πιπέρι. Ας πάρουμε παράδειγμα τη Lidl. Ναι. Τη Lidl. Ναι. Η γνωστή βιομηχανία σοκολάτας, ποιοτική σοκολάτα. Βλέπεις ότι έχει ένα ευρύ φάσμα προϊόντων, μεταξύ αυτών και αυτό με πάπρικα, που είναι χαμηλού κόστους, γνωστή για όλους, έτσι. Και με αφορμή να γίνει γνωστή ευρύτερα. Και μετά με τα ίδια προϊόντα, αλλά σε καλύτερη συσκευασία, θα σου ανεβάζει τιμή σε μια πολύ ωραία συσκευασία, με εύκολη, ξέρω, με αφορμή τα Χριστούγεννα ή το Πάσχα, σου πάει τα ίδια προϊόντα πιο μικρά, πιο ακριβά, αλλά καλύτερη προσφορά. Ωραία. Δηλαδή πάμε εδώ αντίθετα. Δηλαδή δεν πάει ευθύς εξ αρχής να πει εγώ είμαι καλύτερη μηχανία στην Ευρώπη, ξέρουν όλοι, και πουλάω όλα αυτά. Καλύπτει όλους τους όρους. Βγάζει προϊόντα δηλαδή και για την πλατεία μάζα και ενδιάμεσα, αλλά και τόπο. Αυτό είναι και αυτό που είναι ένα άλλο. Να βοηθήσω. Αυτό που λες όχι είναι απλά αλήθεια, απλά είναι βάση. Το τράβηξα χαμηλά. Είπα, δεν θα μιλήσουμε για καμία άλλη κατηγορία παρά τα startups. Εδώ που είμαστε εμείς. Για ποιο λόγο? Όπως την είπες, αυτή έχει ορίσει την λέξη σοκολάτα και όλα αυτά. Και την ευχαριστούμε πολύ γιατί μας έχει εκπαιδεύσει όλα. Πάνω σε αυτό μπαίνουμε. Όπως και τα ελληνικά τσάγια, αυτά τα αφεψίματα, δόξα τω Θεώ στον Άγιο Λίπτον. Αν δεν υπήρχε Άγιος Λίπτον να πάρει αυτό το βότανο και να το ονομάσει τσάγι κλπ., δεν θα μπαίνανε την κατηγορία. Τη σοκολάτα την όρισαν αυτές οι εταιρείες. Όντως. Εμείς ερχόμαστε βάσει αυτού να προσπαθήσουμε να πούμε σε ένα κοινό το οποίο είναι ψαγμένο και δεν θέλει αυτή την εταιρεία ή έχει εκπαιδευτεί από την εταιρεία να είναι λίγο ξεχωριστό. Αν δεν είναι καλύτερο ή ξεχωριστό, δεν υπάρχει λόγο ύπαρξη. Γιατί θα πάει στη ΛΥΤ θα είναι φθηνότερα και θα είναι καλύτερη γεύση. Άρα ή πετυχαίνεις καλύτερη γεύση, την οποία κάποιος ξέρει, ή έχεις χάσει. Το θέμα γεύσης δεν το συζητάμε. Λάδια, κοιτάξτε λίγο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, αυτό δεν το αναφέρω. Ποιο είναι καλύτερο από τα λάδια? Πες το. Μπράβο. Το μπλε. Σε ευχαριστώ, πουλάκι μου. Σε ευχαριστώ. Με βοήθησες πάρα πολύ. Όταν θα κάνουμε οπτική αναγνώριση, θα ξέρεις ότι εσύ θα πηγαίνεις πάντα στο μπλε και εμείς που θα είμαστε μεγαλύτεροι θα πηγαίνουμε κάπου αλλού. Σου έκανε κανένας εντύπωση το κόκκινο? Έκανε σε κανέναν εντύπωση αυτή η συσκευασία? Ωραία. Προσέξτε λίγο, το λάδι προσπαθεί να... Το πιο μικρό εκεί κάτω αριστερά. Το βλέπετε αυτό? Προσπαθεί να ξεχωρίσει και τι λέει, αυτό είναι infused. Πες μου. Το κατάλαβα. Δεν ήξερα ότι αυτό ήθελες να πεις. Λοιπόν, καταρχάς, ένα σου λέω. Ίσως η μόνη επιχείρηση που έχει μένει είναι η δικιά σου και η γιαγιά σου είναι πολύ περήφανη γι' αυτό. Διότι από όλους τους άλλους νέα γενιά δεν είδα εδώ, μόνο εσύ. Όταν μας το παρουσιάσεις εσύ. Θες να μας πεις εσύ τι είναι αυτό? Αφού ξέρω ότι το έχεις. Έλα. Πες τους σε όλους τι είναι αυτό. Δεν ξέρω τι γεύση. Αλλά πες τι είναι αυτό. Τι γεύση? Αυτή είναι η γεύση τετραλίγμα. Ποιος το βγάζει το λάδι αυτό? Είναι στη Bless. Μάλιστα. Και πού είναι η Nature Bless? Είναι στη Σύντα. Ωραία. Και από πού περιοχή πολύ ωραία παίρνει αυτά τα ωραία λάδια? Από την Κοζάνη. Α, ευχαριστώ πολύ. Δώστε ένα χειροκρότημα. Ευχαριστώ πολύ. Ένα, διαφοροποίηση, νέα περιοχή, Κοζάνη, θα περίμενε κανείς? Όχι, γιατί πίσω το μυαλό μας έχει νούμερο 1. Ένα που έρχεται στο μυαλό. Ή Πελοπόννησο στην Κρήτη, νούμερο 2 ανάποδα, νούμερο 3. Μπράβο. Νούμερο 4. Χαλκιδική. Χαλκιδική. Νούμερο 5. Νούμερο 6. Δεν θα φτάσουμε ποτέ από ό,τι βλέπω στην όμορφη Κοζάνη. Μία περιοχή που λέγεται Μαρόνια, την ξέρει κανείς? Ναι. Ποια είναι? Πού είναι η Μαρόνια? Καλά, για όσους δεν ξέρετε, η Μαρόνια είναι 30 χιλιόμετρα από την Κομοτηνή. Είναι στο νομό Ροδόπης και φημίζεται ότι εκεί είναι η σπηλιά του Κύκλοπα.
Έχει ένα μικρό θεματάκι όμως. Παραδίπλα έχει την Αλεξανδρούπολη. Και αν έχει ένα γείτονα περίεργο, λέει ότι εμείς έχουμε τον παλιό αρχαίο ελαιώνα που είναι της Μάκρης. Και εκεί είναι η πραγματική σπηλιά του Κύκλοπα. Εμείς το επισκεφτήκαμε, αλλά τελικά καταλήξαμε. Λοιπόν, ήταν πολλοί οι γίγαντες και είχαν διάφορα σπίτια, διάφορες σπηλιές. Ο Πολύφημος μάλλον ήταν στη Μαρόνια, γιατί είναι η πιο μεγάλη σπηλιά, και τα βρήκαμε. Τι χαρακτηριστικό είχε από εδώ? Ότι κανένα λάδι δεν είναι από την Κρήτη, κανένα λάδι δεν είναι από την Πελοπόννησο, ή είναι ίσως αυτό. Για ποιο λόγο? Και είναι και αυτό. Τι θέλω να πω, όλα τα λάδια μπορεί να είναι εξαιρετικά, γιατί δεν πιστεύω ότι κάτι δεν είναι εξαιρετικό. Εγώ θα πω λίγο γρήγορα τις ιστορίες. Τι χρόνο έχουμε που είμαστε? Σε 5 λεπτά. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα τελειώνω. Προσπάθεια διαφοροποίησης οπτική με σήμα που παραπέμπει σε κάτι άλλο. Δεν είχαμε συνηθίσει σε λάδι. Προσπάθεια να χτίσει πάνω σε αυτό. Και λέει το δικό μας brand κλπ. Δεν είναι brand, είπαμε είναι trademark που θα ήθελες να γίνει brand. Άρα πρέπει να χτίσει όλη την καμπάνια για 10 χρόνια να θυμίζουν ότι είναι κάτι παραπάνω από λάδι. Λάδι καταπληκτικό από την Τριζινία. Για ποιο λόγο? Είναι του στρατηγού το Μπάζι, ο οποίος ήταν στην Επανάσταση και γιατί είναι σημαντικός? Γιατί είχε πάρει βραβείο το 1880. Και εσείς τι είναι? Είστε ανήψια που πέρασε στο DNA? Όχι. Πήραμε την ποιότητα, την βάλαμε πάνω στο μπουκάλι και την ετικέτα είναι ίδια με την παλιά κλπ. Τρόπος διαφοροποίησης. Καλός όσο αφορά την ιδέα, όσον αφορά πλέον το πιάσιμο είναι πού. Στρατηγός το Μπάζι τι είναι? Άρα μάλλον για Ελλάδα είναι περισσότερη διαφοροποίηση. Αυτό είναι ένα διαδικό. Αυτό είναι από τη Μαρόνια. Είναι ένα ελαιόλαδο που προσπαθεί να βάλει καινούριο περιέκτη. Μέχρι τώρα ξέραμε διαφορετικούς περιέκτες με κύριο το γυαλί. Ένας περιέκτης ο οποίος είναι ειδικός που έρχεται μόνο από την Αμερική, άρα δεν μπορεί να το πάρει κάποιος. Και εδώ είναι το αγριέλαιο. Και κάποια στιγμή θα γίνει blend. Αν γίνει ένα blend, προσπαθεί να διαφοροποιηθεί σε μια περιοχή παλιά όπως είναι η Μαρόνια κλπ. Εκεί το έχει κάνει και ο Τσάδαλης με το κρασί κανένας. Προχωράμε. Αυτός εδώ είναι καινούριο σύναξης από την περιοχή της Μαρόνιας. Αυτοί οι δυο, εάν δεν βγάλουν τα ματάκια τους, μπορούν να φτιάξουν μια περιοχή. Αν βγάλουν τα ματάκια τους, θα έχουν ένα θέμα. Διότι το λάδι είναι αρκετά γλυκό, δηλαδή δεν έχει πολύ όσον αφορά και το φρουτόδες τους και το πικρό, έχει ένα θεματάκι. Αυτοί αν ενωθούν μπορούν να βγάλουν τον ελαιώνα, ο οποίος είναι αρχαίος προς τα έξω. Και κλείνω με αυτό. Και αυτό είναι για τη Χαρούλα και για τον Παναγιώτη. Λοιπόν, νέα προσέγγιση καθαρά από ένα leader του χώρου. Grand Cru. Ξέρει κανένας τι σημαίνει Cru? Και Grand Cru είναι, μπράβο, ένα αγροτεμάχιο. Λοιπόν, οτιδήποτε προσπαθούμε να διαφοροποιήσουμε τα κρασιά λέγοντας ότι είναι από ένα αμπελοτεμάχιο σε μια περιοχή που έχει ένα ειδικό μικροκλίμα και άρα δεν μπορεί ένας άλλος που είναι στην ίδια περιοχή αλλά στο μικροκλίμα να φτιάξει αυτό το υπέροχο κρασί για να τραβήξουμε και να βγάλουμε αυτές τις λίγες συλλεκτικές φιάλες, έρχεται η Τέρα Κρέτα και κάνει αυτό το πράγμα. Μας λέει την ιστορία του κρυου, την βάζει πάνω στη συσκευασία, για όσους γνωρίζουν από κρυου, να μην κάνουμε γι' αυτό και κλείνω, αλλά ταυτόχρονα στο stand βάζει και τι? Και τον τρόπο που πρέπει να δοκιμάσεις το λάδι. Και πώς πρέπει να το δοκιμάσεις στάδια. Και πώς πρέπει να γίνει αυτό με αυτό το ποτηράκι. Το οποίο είναι ποτηράκι γύψη γνωσίας. Και αυτή τη στιγμή αυτή διαφοροποιείται με την αντίληψη του κρυου για πρώτη φορά, το οποίο το βάζει μπροστά και η οποία λέει ότι δεν μπορείς να τα καταλάβεις το κρυου, άρα δεν αναφέρεται σε μέσο γνώστη λαδιών, αναφέρεται σε ένα προχωρημένο και έχει ένα θεματάκι. Μπορεί να πει μεγάλα νούμερα για κάποιους ειδικούς, 0,16, άσχετα αν η γλώσσα καταλαβαίνει τίποτα, πάνω σε αυτό όσον αφορά τις οξύτητες, αλλά είναι για ειδικούς οι οποίοι λένε παιδιά, εδώ εγώ αποκαλύπτομαι, δεν έχω κανένα θέμα, είμαι ξεχωριστός γιατί όλα αυτά τα λάδια που βλέπετε έχω δημιουργήσει μία κατηγορία, άρα εγώ δεν είμαι Κρήτη, εγώ είμαι TerraCrit, άρα είναι μία εταιρεία η οποία ξεχωρίζω από όλα κλπ. Κλείνοντας θέλω να πω, πολύ ωραίες ιστορίες, παραγωγή μαζί με το προϊόν συνδέονται, δουλίτσα όσον αφορά το 1 λεπτό επικοινωνία και δουλίτσα σε επόμενο επίπεδο όσον αφορά και το marketing και το branding, καταλαβαίνοντας ότι τα προϊόντα για να γίνουν διαφοροποίησεις στο μυαλό και στην καρδιά
μίνιμουμ 10 χρόνια για να σε θυμηθεί κάποιος, 20 χρόνια για να πει τι γίνεται και μετά 30 χρόνια να είμαστε καλά. Και λέει κάποιος, μα θα προλάβω? Ναι, γιατί το βράδυ δεν είναι για την δική μας γενιά, είναι για την επόμενη γενιά. Ευχαριστώ. Μία μόνο τελευταία ερώτηση, αν θέλει κανείς, αλλιώς φύγαμε. Αφού δεν έχετε ερωτήσεις, φύγαμε.